Αυτό που κάνουμε σε αυτή την παραλία και σε οποιαδήποτε άλλη παραλία βρεθούμε είναι γυμναστική πάντα και μόνο στη φύση. Το σύνθημά μας είναι επιστροφή στη φύση. Πέρσι το καλοκαίρι, το ερευνητικό κέντρο της Αγγλίας Breakthrough, με το οποίο συνεργαζόμαστε, δημοσίευσε ότι 30 λεπτά γυμναστική την ημέρα μειώνουν τις πιθανότητες να πάθεις καρκίνο του στήθους τουλάχιστον κατά 20%. Παίρνοντας αυτή την ιδέα, σκεφτήκαμε να καλούμε τον κόσμο να γυμναστείτε στην ύπαιθρο περισσότερο. Και είμαστε τόσο τυχεροί που ζούμε στην Ελλάδα, άρα τι καλύτερο από το κάποιος να χρησιμοποιεί αυτόν τον υπέροχο καιρό για να κάνει κάποιες δραστηριότητες στον εξωτερικό χώρο. Γυμνάζομαι συχνά στην ύπαιθρο, νιώθεις άλλος άνθρωπος, ζωντάνια, χαρά, ευεξία. Ακόμα και αν κάποιος δεν έχει γυμναστεί στο παρελθόν, μπορεί να ξεκινήσει να γυμνάζεται μαζί μας. Οι ασκήσεις αφορούν οποιοδήποτε επίπεδο, ηλικία και φύλο. Γυμνάσουμε στόχο είναι μια εκδήλωση που καλεί όλες τις γυναίκες να έρθουν και να κάνουν δωρεάν γυμναστική μαζί μας. Ξεκινάμε από το Παλαιό Φάληρο, τη Μαρίνα Φλίσμου, 5 Απριλίου ημέρα Σάββατο και Κυριακή 6. Όλες οι γυναίκες μπορούν να έρθουν κοντά μας, 10 το πρωί με 1 το μεσημέρι, αρκεί να φορέσουν τα αθλητικά τους, γιατί η άθληση είναι πρόληψη.